Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο μάθημα της δεύτερης εβδομάδας με θέμα τους άθλους του Ηρακλή. Ο άθλος με τον οποίο θα ασχοληθούμε αυτή την εβδομάδα είναι το ελάφι με τα χρυσά κέρατα. Σύμφωνα με το μύθο, πρόκειται για ένα γρήγορο ελάφι που έτρεχε σαν τον άνεμο. Είχε χρυσά κέρατα και ήταν το ιερό ελάφι της θεάς Άρτεμις. Όταν ο Ηρακλής έφτασε στα βουνά που χωρίζουν την Αρκαδία με την Αργολίδα, άρχισε να ψάχνει παντού να βρει το ελάφι. Και ένα πρωί το βρήκε επιτέλους να πίνει νερό από μια μικρή πηγή. Ήταν το πιο όμορφο ελάφι που είχε δει ποτέ του και τα χρυσά του κέρατα άστραφταν στον ήλιο του πρωινού. Έτρεξε αμέσως να το πιάσει, μα το ελάφι έτρεχε πολύ γρήγορα. Έτσι λοιπόν άρχισε ένα άγριο κυνηγητό που κράτησε αρκετές ώρες, μέχρι που νύχτωσε. Είχαν αφήσει πίσω τους πια τα βουνά και έτρεχαν σε μια κοιλάδα. Το ελάφι έφτασε σε ένα ποτάμι, το Λάδωνα, και έπεσε στα νερά του για να βγει κολυμπώντας την απέναντι όχθη. Έπεσε και ο Ηρακλής στο ποτάμι και επειδή κολυμπούσε πολύ γρήγορα, κατάφερε να το προλάβει και να το φτάσει. Το φόρτωσε τότε στον ώμο του και πήρε το δρόμο του γυρισμού για την Τύρινθα. Τότε η Άρτεμις και ο δίδυμος αδερφός της ο Απόλλωνας εμφανίστηκαν μπροστά του οργισμένοι. Ο Ηρακλής της εξήγησε ότι δεν σκότωσε το ελάφι και ζήτησε συγγνώμη από την Άρτεμη, ενώ υποσχέθηκε πως σαν έφτανε στην Τύρινθα και το έδειχνε στον Ευρυσθέα, θα το άφηνε ελεύθερο. Η Άρτεμις τον συγχώρεσε. Και έτσι ο Ηρακλής, λίγες μέρες αργότερα, μπήκε στο παλάτι της Τύρινθας και έδειξε στον ξάδερφό του το ιερό ελάφι για να το αποδείξει ότι τα κατάφερε. Και πραγματοποίησε και τον επόμενο άθλο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το συγκεκριμένο βίντεο μάθημα. Τα λέμε στο επόμενο.